από Survivor. Τίποτα δεν ακούω. Δεν παίζει να μαθηνάζει. Καθίσαμε. Όλα καλά. Νίκο! Θέλετε να δείτε το έπαθλο. Έχουμε και έπαθλο. Λοιπόν, έχουμε 4 διαφορετικά. 2, 3, 4. Ο στόχος είναι στο τέλος. Ανάμεσα θα σας δείχνουν οι γυμναστές που βρίσκονται σε κάθε σταθμό πώς παίζετε το αγώνισμα. Θα ακυρώνουμε παίχτες, άμα δεν είστε σοβαροί. Κάποιοι δεν κάθετε στο κοζουνί. Λοιπόν, με το 3 θέλω να φωνάξετε Survivor. 1, 2, 3. Με το 3 φωνάζετε ΑΟΛ. 1, 2, 3. Πάρα πολύ ωραία. Σε 5 λεπτά θα σας χωρίσουμε σε ομάδες. Ξεκίνησαν κάποιοι παίχτες. Απίστευτο το μάτι. Τρέχει ο Νίκος ο Πάγκας με τον Δημήτρη. Για να δούμε ποιος θα πάρει την ασυλία. Ναι, και έχουμε πάλι νικητή. 1-1 έχουμε εδώ. Ξεκίνησε και ο 4ος σταθμός. Είναι ομαδικό το παιχνίδι εκεί κάτω. Και αρκετά δύσκολο. Είμαστε έτοιμοι. Απόστολος 5-2 το σκορ. Όχι και οι δύο. Πάμε θα φύγουμε σήμερα. Μπράβο! Πάμε γρήγορα! Πολύ ωραία. Νησιτής ο Ντόφι, η ομάδα εδώ. Μπράβο. 1-0. Φτιάξουνε κόσμο. Κύκλο. Μπράβο. Κύκλο. Δεν πειράζει, έλα πίσω. Πάμε τέλειο, τέλειο. Παραλίγο, το βάζει ο ένας παίκτης. Πρέπει να το βάλει και ο Δημήτρης. Μία. Μαρίνα, η μπλε ομάδα πρέπει να πάει.